Γεια σας αγαπητοί φίλοι, ο Ισραηλινός στρατός κατάφερε σήμερα να αποκρούσει επίθεση από το βορρά. Προσπάθησαν τρομοκράτες να διεισδύσουν μέσα στα εδάφη του Ισραήλ από το Λίβανο. Τρομοκράτες φυσικά, ο στρατός απέτρεψε το ενδεχόμενο σύμφωνα με εκπρόσωπό του. Στρατιώτες του Ισραηλού στρατού αναγνώρισαν πριν από μερικές ώρες ομάδα τρομοκρατών που προσπαθούσε να διεισδύσει στο έδαφος του Ισραήλ από το Λίβανο. Μη επανδρωμένο αεροσκάφος στοχοποίησε αυτή την ομάδα και εξόντωσε τρομοκράτες, είπε ο εκπρόσωπος του στρατού. Μάλλον οπλισμένο χέρον θα ήταν, σαν αυτά που έχουμε με τη μέθοδο του leasing και επιτηρούν το Αιγαίο μας και συζητάμε να πάρουμε και άλλα οπλισμένα αυτή τη φορά. Επίσης το σημαντικό είναι ότι υψηλόβαθμος αξιωματούχος της τρομοκρατικής οργάνωσης Χαμάς, ο οποίος είχε πρωτοστατήσει στο πογκρόμ του Σαββάτου, που έγινε το Σάββατο το πρωί, το περασμένο Σάββατο το πρωί, όπου είδαμε τα τρομερά εγκλήματα των τρομοκρατών, φαίνεται ότι έχει εξοντωθεί κατά τη διάρκεια αεροπορικών επιδρομών το τελευταίο 24ωρο. Στη διάρκεια επιχείρησης πολεμικής αεροπορίας πραγματοποιήθηκε τις τελευταίες 24 ώρες, επλήγησαν βάσεις διοίκησης της τρομοκρατικής οργανώσεως Χαμάς και σε αυτές εξοντώθηκε ο Μουράντ Αμπού Μουράντ, επικεφαλής των αεροπορικών επιχειρήσεων της Χαμάς στη Γάζα, υπεύθυνος για ένα μεγάλο μέρος της φωνικής επίθεσης που εξαπολύθηκε το Σάββατο εναντίον του Ισραήλ. Είδαμε ότι είχε προηγηθεί ο υποδιοικητής των ναυτικών δυνάμεων της Χαμάς. Αυτή, ο τελευταίος τώρα που σας είπα, των αεροπορικών, με αερόπτερα, με δεκάδες drones, οπλισμένα και άοπλα, επιχείρησε από αέρος να μπει μέσα στο Ισραήλ. Δεν είχαν στόχο στρατιωτικό οι τρομοκράτες, είχαν στόχο να ενσπείρουν το φόβο και τον πανικό και να εξοντώσουν αθώους πολίτες. Ο άλλος των ναυτικών δυνάμεων της τρομοκρατικής Χαμάς να μπει από τη θάλασσα και οι γνωστές επίγειες δυνάμεις των τρομοκρατών να μπουν μέσα και με ατομικό οπλισμό, αφού προηγηθούν πυραυλικές επιθέσεις, να εξοντώσουν νεαρούς σε rave party και αθώους κατοίκους των κιμπούτς. Εγκλήματα πολέμου που πριν κινηθεί οποιοδήποτε διεθνές δικαστήριο, πριν κινηθούν σοβαρά οι διεθνείς οργανισμοί, φαίνεται ότι το Ισραήλ έχει αρχίσει και τα τιμωρεί από μόνο του. Αυτά προς το παρόν. Αν σας άρεσε η εκπομπή, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι σας και κοινοποίηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Καλή συνέχεια αγαπητοί φίλοι σε όλους.